Φίλε, μπορείς να καθίσεις λίγο τη σκούπα? Ναι. Θέλεις να έρθεις μέσα να σε κεράσουμε ένα μπεργκεράκι? Ναι. Θες και ένα νεράκι? Ναι. Θύμισέ μου, πού συναντηθήκαμε? Στον δρόμο. Θες ένα μπεργκεράκι? Ευχαρίστως. Έχεις κάτι στο μάτι σου, μήπως θες να σκουπιστείς? Ναι. Όπα! Έγινες viral. Βρήκαμε κάποιον να σκουπίσει στους δρόμους. Τον πήραμε μέσα και του δώσαμε λίγο νερό. Τον ρωτήσαμε που μένει και είπε Στον δρόμο. μας συγκίνησε. Επομένως τον κεράσαμε ένα μπέργκερ. Ήταν τόσο ευτυχισμένος που άρχισε να κλαίει. Κάντε ένα like και ένα share για να κάνουμε ευτυχισμένο τον κόσμο.